Φίλοι και φίλες, γεια σας. Βρισκόμαστε εδώ στο γήπεδο της Μίκρας για να σας μεταδώσουμε το παιχνίδι μεταξύ του Ενία και της Γερμανικής Ακαδημίας Ποδοσφαίρου. K14 το παιχνίδι, 3 νίκες έως τώρα η ομάδα του Ενία με μία ήττα, και πάμε γρήγορα στις ενδεκάδες για τους γηπεδούχους, οι οποίοι είναι με τη θαλασσή εμφάνιση. Νικολάηδης, Σερταρίδης, Τενεκετζής, Στέφος, Ζήτρος, Πάνος, Τσακανιάς, Καμπούρης, Βάμβας, Παρτάλης και Τσακμάκης είναι η ενδεκάδα του κυρίου Απόστολου Μαστρανέστη, και την Αγιονική Ακαδημία του Καργάκη, Γιαννακάς, Μανδέλας, Ντάμζη, Μέση, Παπαδημητρίου, Μαντατζής, Κοτσούδης, Χρυσός, Περίδης, Θεοχάρης, Κυριμκυρίδης και Χατζάγας. Διαιτής ο κύριος Κοϊμτζίδης από τον Θήσινο βέβαια της Θεσσαλονίκης, από τα νέα παιδιά της διαιτησίας. Εντάξει ο ήχος. Και βέβαια το παιχνίδι ξεκίνησε στο 0-0. Είμαστε 35 λεπτά είναι αυτά, πρέπει να το τονίσουμε για όλους τους φίλους του ερασιτεχνικού. Σερταίδης έβγαλε, βγαίνει από την άλλη πλευρά τώρα Καμπούρης και Πλάγιο. Τα νούμερα είναι μεγάλα, λίγο δύσκολα τα νούμερα. Προσπαθήσουμε όσο μπορούμε καλύτερα. Η κόντρα που έγινε επάνω στον Πάνο, Πλάγιο για τη Γερμανική Ακαδημία. Εκτέλεσε από την άλλη πλευρά τώρα η μπάλα. Για να δούμε. Η παλιά που έγινε από τον Παρτάλη δεν πέρασε. Η κεφαλιά. Κατεβάζει τώρα ο Τσακανιάς και φάουλ. Φάουλ, δεν μπόρεσε και ο Ζήτρος, ο αρχηγός της ομάδας του Ενία, σταμάτησε απότομα και γρήγορα τώρα. Πάει να πιέσει ο Στέφος εκεί. Για δούμε τώρα. Η σέντρα δεν θα περάσει, πιο μακριά η μπάλα. Κατεβάζει ο Ντάμζη. Η κεφαλιά που θα γίνει τώρα. Τρέχει να πιέσει ο Ντάμζη. Και Πλάγιο μετά την πίεση του Καμπούρη. Υπάρχει ένα μικρό θέμα βέβαια στα νούμερα, γιατί είναι μεγάλα και προσπαθούμε να προλάβουμε τις φάσεις. Τώρα πήρε ο Καμπούρης, θα χάσει την μπάλα. Προσπαθεί να μπει και μέσα ο Χατζάγας. Βγάζει ο Πάνος, πάντα Πάνος. Για να δούμε τώρα, προσπαθεί να βγει η κόντρα. Θα τη βγάλει τελευταία στιγμή εκεί ο Τενεκετζής. Κατευθείαν ο Καμπούρης. Θα βγάλει ο Παπαδημητρίου για τη Γερμανική. Μαζεύει ο Σερταρίδης, Πλάγιο. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Για να δούμε. Στην επίθεση τώρα, για να δούμε, προσπαθεί να περάσει, δεν θα μπορέσει. Ο Βάμβας τι νούμερο έχει? Και το 17 ποιο νούμερο είναι? Ποιος είναι? Ζήτρος, μάλιστα. Εντάξει, οκ. Μακρινή παλιά τώρα, ένα θέμα είχαμε με τα νούμερα, γιατί είναι μεγάλα και μας τα έχουν δώσει την τελευταία στιγμή. Και τώρα η σέντρα στην άλλη περιοχή. Για να δούμε τώρα. Προσπαθεί να μπει και ο Χατζάγας μες στην περιοχή. Χατζάγας θα τελειώσει τον εκεί που ήταν ο Πιπερίδης, θα χάσει ο Πιπερίδης.
από το Σερταρίδη και τώρα στην αντιπίθεση προσπάθησε εκεί ο Βάμβας, αρχηγός της ομάδος, και Πλάγιο. Εκεί η παλιά και από τον Μαντατζή προσπαθεί να κατεβάσει. Κέρδισε τελευταία στιγμή ο Μανδέλας. Στην αντιπίθεση τώρα η ομάδα της Γεωργικής Ακαδημίας κερδίζει ο Βάμβας, μάχεται εκεί στο κέντρο ακριβώς. Δεν μπορεί να τη σταματήσει ο Βάμβας. Πιο μακριά θα τη βγάλει εκεί ήταν ο Τσακμάκης και Πλάγιο η μπάλα. Πάντα στο 0-0. Ενίας Γερμανική Ακαδημία, Ενίας που είναι από σχετικά καινούργιες ακαδημίες στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχει αρκετά χρόνια βέβαια, αλλά εν σχέση με άλλες που είναι πολύ παλιές, με τον κύριο Τσακμάκη, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης της ομάδος, καινούργιες εγκαταστάσεις περίπου σε ένα μήνα. Από το νέο έτος πλέον θα είναι η ομάδα σε νέες εγκαταστάσεις, περιοχή Πηλαίας Θέρμης και με πολλά παιδιά. Για να δούμε, Βάμβας τώρα πέρασε, για να δούμε. Πάει να βγάλει μία εκεί παλιά, πήγε να τη βγάλει, δεν θα περάσει όμως. Η παλιά πήγαινε για τον Πάνο. Βγάζει ο Παπαδημητρίου τώρα. Εκείνο Ντάμζι. Για να δούμε. Προσπαθεί η Γερμανική Ακαδημία να βγάλει την μπάλα. Παπαδημητρίου πάντα. Παπαδημητρίου με τα αριστερό θα τη βγάλει. Θα κερδίσουν οι παίκτες όμως το Ενία. Η παλιά που έγινε για τον Βάμβα. Και Πλάγιο τώρα για την ομάδα του Ενία. Πάντα στο 0-0. Εδώ στην Μίκρα. Σε ένα βροχερό πρωινό. Ευτυχώς δεν υπάρχει αέρας ακόμη. Και τώρα ο Πάνος, ο οποίος σελίσσεται, χάνει την μπάλα. Παίζεται, λέει ο διαιτητής, δεν υπάρχει τίποτα. Πίσω η μπάλα στον Τσακμάκη. Πιο μακριά από το Τενεκετζή. Και τώρα θα δώσει ο διαιτητής την μπάλα στην ομάδα του Ενία. Ένα φάουλ. Αριστερά, εκεί όπου είναι ο Στέφος. Στέφος μεταγραφή στην ουσία για την ομάδα του Ενία. Και στην επίθεση, για να δούμε τώρα. Έχασε την μπάλα ο Πάνος, προσπαθεί ο Στέφος να κερδίσει. Και τώρα στην αντιεπίθεση με τον Μανδέλα. Πιο δεξιά η μπάλα. Θα γίνει σέντρα, θα τη βγάλει τελευταία στιγμή και ο Τσακανιάς και Πλάγιο. Για να δούμε στο παιχνίδι και πάλι, προσπαθεί τώρα εκεί η Γερμανική Ακαδημία με τον Μανδέλα, κάνει και τη σέντρα, ο μπλοκάρει όμως ο Νικολαίδης εύκολα, λουκουμάκι στα χέρια του για τον Νικολαίδη και κατευθείαν τον Καμπούρη. Προσπαθεί είναι ο Καμπούρης τώρα, πήρε την μπάλα, εκεί ο Τσακανιάς θα δώσει πίσω, εκεί όπου ήταν ο Τενεκετζής, γρήγορα για τον Βάμβα. Και τώρα από την άλλη πλευρά, εκεί όπου ήταν ο Σερταρίδης, θα τη βγάλει ο Ντάμζι, απ' έξω ο Τσακανιάς, πιο μακριά ο Κοτσούδης, πάει ο Στέφος να το μαρκάρει εκεί. Παίζεται, λέει ο διαιτητής, διαμαρτυρία για ότι κάτι έγινε και ότι έγινε φάουλ. Καθάρισε τη φάση ο Βάμβας, τη γυρίζει πίσω στον τερματοφύλακο, ο οποίος όπως στα τυφλά προσπαθεί να τη βγάλει, να δούμε αν μπάλα βγει, δεν θα βγει τελικά. Και τώρα προσπαθεί να φύγει ο Ζήτρος. Ζήτρος με το γόνατο για τον Πάνο. Πάνος από την άλλη μεριά είναι μόνο στο Καμπούρης. Και κόρνερ. Κόρνερ για την ομάδα του Ενία που πιέζει αλλά δεν κάνει φάσεις. Όμως να το πούμε και αυτό, δεν έχουμε δει ακόμη ευκαιρία και από τις δύο πλευρές βέβαια, και από την πλευρά της
Γερμανικής Ακαδημίας, αλλά και το Ενίας που είναι γηπεδούχος. Σίγουρα ένα κλικ πάνω θα πρέπει να κάνουν οι παίκτες του κ. Μαστρανές, έτσι ώστε να σημειωθεί κάποιο γκολ. Για να δούμε τώρα το κόρνερ αυτό. Πολλοί παίκτες μέσα στην περιοχή, κατραβηγμένο η κεφαλιά που έκανε ο Παπαδημητρίου. Προσπάθησε εκεί ο Στέφος να πάρει το rebound. Καθαρίζει τη φάση ο Τσακμάκης. Τσακμάκης που στην άμυνα είναι από τους καλούς, πολύ καλούς παίκτες του Ενία. Όλα βέβαια τα παιδιά, δεν είναι τυχαίο να έχεις 3 νίκες τώρα στα πρώτα 4 παιχνίδια, δεν είναι τυχαίο. Σίγουρα γίνεται καλή δουλειά και από τους προπονητές και από τα παιδιά. Προσπάθησε τώρα να βγάλει εκεί. Ο Τσακανιάς ήταν στην αρχικά, τώρα πιέζει ο Ζήτρος και πλάγιο. Η κεφαλιά, όχι δεν ήταν τελικά κεφαλιά, προσπάθησε να διώξει ο Χατζάγας, η μπάλα κόρνερ, ναι, βεβαίως κόρνερ για την ομάδα του Ενία. Πάει να το εκτελέσει ο Στέφος, ο Γρηγόρης Στέφος από την Ηλιούπολη, από δυτικά ανατολικά εδώ στον Ενία. Στέφος, για να δούμε τώρα, με τα αριστερό. Καλοτραβηγμένο, θα περάσει από όλους η μπάλα, προσπάθησε εκεί ο Βάμβας να διώξει πιο μακριά, πρέπει να ήταν ο Μανδέλας. Αυτό να βγει μια παλιά, η μπάλα πλάγει όμως. Με τον Θεοχάρη πήγαινε η μπάλα. Αλλαγή τώρα θα δώσει ο διαιτητής. Μανδέλας τώρα στο πλάγιο. Αυτό ήταν καλά εκτελεσμένο σύμφωνα με τον Κομιτζίδη το διαιτητή. Και φάουλ τώρα για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας. Για να δούμε. Για να δούμε, σφυρίζει ο διαιτητής, δεν ξέρω γιατί σφυρίζει ακριβώς. Σταματάει τη φάση και δίνει επανάληψη. Δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο. Ξανά εκτέλεση στο φάουλ αυτό. Μόνος του και τελώς μόνος του ήταν ο Χατζάγας και θα χάσει μεγάλη ευκαιρία. Λίγο ανακούπησε την μπάλα να πλάσαρε ο Χατζάγας. Μπορεί να ήταν δύσκολη κατάσταση για τον Ενία και τον Νικολαίδη, τον ματοφύλακα. Παραμένει πάντα το 0-0 αυτό. Το καλά εκτελεσμένο φάουλ από τον Παπαδημητρίου πρέπει να ήταν. Το εκτέλεσε. Πιο πίσω λέει ο διαιτητής. Πιέζουν ψηλά οι παίκτες της Γερμανικής Ακαδημίας. Κατεβάζει τώρα εκεί ο Ζήτρος. Η παλιά δεν περνάει. Θα έχει να διεκδικήσει κάτι παραπάνω εκεί ο Πάνος. Μπάλα από την άλλη πλευρά. Εκεί όπου ήταν ο Χρυσός κέρδισε. Για να δούμε τώρα. Χρυσός μέσα στην περιοχή για τον Χατζάγα. Δεν περνάει μπάλα για τον Χατζάγα. Τώρα ο Νικολαίδης, τον πιέζουν οι παίκτες της Γερμανικής Ακαδημίας. Από δεξιά τώρα έβγαλε ο Σερταρίδης. Πιο μακριά η μπάλα. Στο άλλο γήπεδο θα πάει η μπάλα. Τώρα θα έρθει μια μπάλα. Πιο πίσω λέει ο διαιτητής, στον Μέση. Μέση, η κεφαλιά, εκεί που έκανε ο Καμπούρης, Βάμβας, πίσω η μπάλα, θα τη βγάλει όπως εκεί ο Τσακμάκης. Η κεφαλιά από τον Μαντατζή, η κεφαλιά του Μανδέλα, δεν περνάει, έβγαλε ο Ντάμζη, Μέση.
Πίσω η μπάλα στον τερματοφύλακα Νικολαίδη. Πάει να πιέσει τώρα εκεί ο Χατζάγας. Βλέπετε, δεν θέλει πολύ να γίνει το λάθος. Παραλίγο να ήταν το πλάγιο για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας και αλλαγή. Δεύτερη αλλαγή για τους παίκτες του Ενίας στο πλάγιο. Πέρασε μπάλα από την άλλη πλευρά. Για να δούμε. Πάντα στο 0-0 με μια σιγανή βροχή σχετικά. Εκτελεί ο Μέση. Για τον Θεοχάρη. Κέρδισε εκεί ο Τσακανιάς. Μες στην περιοχή τώρα. Το σούτ που θα γίνει ψηλά, πολύ ψηλά. Το σούτ που έγινε εκεί από τον Κυριμκυρίδη δεν το βρήκε καλά και η μπάλα έφυγε αρκετά ψηλά από την εστία του Νικολαίδη. Μια αδράνεια σχετικά από πλευράς των παικτών του Ενία. Τώρα ο Νικολαίδης, ενώ ανοίγεται και ο Τενεκετζής και ο Σερταρίδης. Για να δούμε τώρα ο Νικολαίδης θα κάνει βολέ. Δεν πέρασε. Σερταρίδης μπορεί να την κατεβάσει και πλάγιο. Μέση. Ντάμζι Μέση. Δεν περνάει. Τη βγάζει ο Σερταρίδης. Και τώρα φάουλ θα δώσει ο διαιτητής πάνω στον πάνω. Με τον Κοτσούδη ήταν εκεί η μονομαχία των δύο παιδιών. Παιδιά 13-14 χρονών. Μαντατζής τώρα. Δεν θα προλάβει Μανδέλας, είναι πολύ δυνατή η παλιά. Με αυτά και με αυτά είμαστε στο 0-0 πάντα εδώ στην Μίκρα, στο πλαστικό γήπεδο της Μίκρας. Τενεκετζής, πίεσαν ψηλά και πάλι παίκτες της Γερμανικής Ακαδημίας. Δεν ήταν ο Τενεκετζής, πρέπει να ήταν, ναι, ήταν ο Τσακμάκης αυτός που έδωσε την μπάλα. Πλάγια το συμπαίκτη του, αλλά δεν μπόρεσε να την κρατήσει. Ψηλά η μπάλα από το Βάμβα, ψηλά και ο Τσακμάκης. Προσπαθεί να κλέψει εκεί ο Ζήτρος. Πιο μακριά η μπάλα. Θα τη βγάλει Παπαδημητρίου. Για να τώρα αν θα προλάβει ο Χατζάγας. Πρόλαβε. Δεν βγήκε η μπάλα. Η κόντρα και πλάγιο. Πλάγιο για την Γερμανική Ακαδημία που έχει περισσότερα κατοχή. Η κατοχή μπορούμε να την πούμε 40-60 είναι ως τώρα. Πάνω και αυτό πρέπει να ήταν αλλαγή. Για να δούμε τώρα. Εκεί ο Κουτσούδης. Δεν υπάρχει τίποτα, λέει ο διαιτητής, παίζεται. Τη βγάζει τελευταία στιγμή Κυρίδης και πιο μακριά η μπάλα. Προσπαθεί να μπει δυνατά εκεί ο Πάνος και πλάγιο. Γρήγορα εκτελεί το πλάγιο για το Ζήτρο. Έχει δύο αντιπάλους ο Ζήτρος, μονομαχία και η μπάλα out. Out θα δείξει ο διαιτητής, δεν υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχει corner. Αυτό που σας είπαμε σε κατοχή λίγο παραπάνω είναι η Γερμανική Ακαδημία. Ως τώρα τα παιχνίδια αμφίροπο, να δούμε αν θα κρυθεί και στον γκολ βέβαια όπως φαίνεται για τις δύο ομάδες. Ντάμιση μέση, πιέζει και ψηλά και ο Καμπούρης και η μπάλα είναι για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας. Όχι, έχει μου μπερδευτεί τα παιδιά, νομίζω είναι για την Γερμανική Ακαδημία. Έχει δώσει φάουλ ή πλάγιο. Πλάγιο τελικά. Πήρε την κεφαλιά ο Καμπούρης. Μπαίνει στη φάση εκεί ο Τσακανιάς. Τσακανιάς έχει δύο αντιπάλους. Κερδίζει τη μονομαχία. Καμπούρης το 1-2 κάνει με το Ζήτρο. Καμπούρης βγαίνει από την άλλη μεριά. Ένα δυνατό τάκλιν εκεί και η μπάλα κόρνερ.
Out δίνει διαιτητής, τελικά out θα δώσει. Out. Αν και αυτό τα τάκλιν αυτά είναι λίγο επικίνδυνα από τον παίκτη της Γερμανικής Ακαδημίας, γιατί στα παιδικά αυτά τα τάκλιν νομίζω υπάρχει ειδική εντολή να αποφεύγονται τα τάκλιν και θα έπρεπε ο διαιτητής να κάνει κάποια σύσταση. Κατά τη γνώμη μου, βέβαια, και με την εμπειρία μου των 40 χρόνων εδώ στα ποδόσφαιρα και στα αριστεχνικά δρόμενα της Θεσσαλονίκης και όχι μόνο, πλάγιο τώρα. Και αυτό βέβαια το σχόλιο μου είναι γιατί είναι παιδάκια, είναι 13-14 χρονών. Και δυνατά και ο Στέφος. Πιο μακριά η μπάλα, πάνω στον Ντάμζη, η κεφαλιά, στον άξονα η μπάλα. Χάθηκε η μπάλα από τον Καμπούρη και τώρα Μανδέλας από την άλλη πλευρά. Δυνατά, αλλά η μπάλα θα καταλήξει εκεί που είναι ο Νικολαίδης, να τη φέρει κοντά, να τη φέρει μάλλον μέσα στην... Είχε βγει έξω η μπάλα. Ναι, είχε βγει έξω, τη φέρει μέσα τώρα στην... Και πιο μακριά ο Τσακμάκης, πίσω ο Μανδέλας, σπάθησε εκεί ο Ζήτρος, έβγαλε όμως ο Μαντατζής και δεξιά, πιο δεξιά ο Κυρίμ Κυρίδης, εκεί όπου είναι ο Χρυσός με τη μύτη, προσπάθησε εκεί ο Χρυσός, Μικρούλης. Νικολάηδης τώρα, για να δούμε. Πιέζουνε και πάλι. Σερταρίδης, Σιρτά, έγινε το λάθος και τώρα πλάγιο. Το διόρθωσε ο Σερταρίδης. Αλλαγή και αλλαγή και για την ομάδα του της Γερμανικής Ακαδημίας, την ομάδα του κ. Καργάκη, και τώρα Σερταρίδης και πάλι. Και πλάγιο. Εκτελείται, αλλά είναι λάθος. Εκεί ο διαιτητής δείχνει ότι η μπάλα είναι για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας. Το εκτελεί ο Ντάμζη. Η κεφαλιά. Χατζάγας έβγαλε και τώρα προσπαθεί εκεί να ήταν ο Ντάμζη. Και φάουλ τώρα θα δώσει και ο διαιτητής. Ο Θεοχάρης ήταν πιο μπροστά. Πίσω η μπάλα να στηθεί για το φάουλ που θα εκτελέσει η ομάδα του Ένια. Γρήγορα. Παραλίγο να γίνει, αλλά ο Τσακμάκης όμως θα μπορέσει να τη βγάλει εκεί για τον Βάμβα και αυτός πιο πίσω. Δεν ήταν το γύρισμα καλό και η μπάλα πλάγιο. Κακή συνεννόηση των αμυντικών του Ενία, η μπάλα. Για να δούμε τώρα, έχουμε αλλαγές για τη Γερμανική. Ναι, θα βγει ο Πιπερίδης, θα βγει και ο Κυρίμ Κυρίδης. Για να δούμε τώρα, στην επίθεση τώρα, για να δούμε τώρα, φεύγει ο Πάνος. Μπήκε μέσα τώρα Περματζέτα. Θεοχάρης πάντα είναι Περματζέτα εκεί και πλάγιο. Το κρυφό χαρτί τώρα φαίνεται έριξε ο Καργάκης της Γερμανικής Ακαδημίας. Τον Περματζέτα που είναι γρήγορος και είναι καλός χειριστής της μπάλας, όπως μας έχουν πει, τους μάθαμε. Και έρχεται και ο Γεωργιάδης. Περματζέτα θα χάσει την μπάλα και ένα φάουλ που θα γίνει, θα αφήνει από το πλανέκτημα διαιτητής. Καμπούρης τώρα έβγαλε πολύ ωραία το Ζήτρο. Η κόντρα και πλάγιο. Πλάγιο για την ομάδα του Ενία. Θέλει να το εκτελέσει ο Σερταρίδης.
Πιο ψηλά η μπάλα από τον Παπαδημητρίου. Είναι και ο Θεοχάρης. Δεν θα περάσει. Την έβγαλε. Και offside. Ο διαιτητής τα βλέπει όλα σωστά. Ήταν μπροστά ο παίκτης. Offside. Θα βγει ο Γεωργιάδης. Να το εκτελέσει ο Τσακανιάς τώρα. Πάντα στο 0-0. Τσακανιάς την έβγαλε. Δεν πέρασε για τον πάνω τώρα, προσπαθεί να την κερδίσει. Το σούτ που θα γίνει, φοβερό γκολ. Ένα γκολ για highlights, φοβερό γκολ εκεί από το Βάμβα. Βόμβα από το Βάμβα κυριολεκτικά, έξω από την περιοχή έπιασε το σούτ. Η μπάλα θα πάει ακριβώς στο γάμα στις αράχνες εκεί. Ένα φοβερό σούτ για την γκολ για την ομάδα του Ενία. 1-0 Ενίας Γερμανική Ακαδημία. Ένα σούτ που ίσως δεν το περίμενε κανείς. Εκεί που πήγε ήταν δύσκολο να αντιδράσει ο Γιαννακάς, ο τερματοφύλακας. Και 1-0. 1-0 με την Βόμβα, πραγματικά τον κεραυνό του Βάμβα. Γκολ πραγματικά για highlights που λέμε. Και πλάγιο. Πλάγιο με το μέση, αλλαγή. Δεύτερη αλλαγή. Είναι αυτό που λέμε, βλέπετε, οι διαιτητές σου έχουν τα πλάγια και καλά κάνουν. Πρέπει να μάθουν οι παίκτες για τα πλάγια. Έκλεψε τώρα εκεί ο Τσακανιάς. Πίσω Τζακμάκη, Τζακμάκη το Βάμβα. Γρήγορα ο Ζήτρος, Βάμβας 1-2 κάνουν passing game από τους παίκτες του Ενία. Δίνει λύση εκεί ο Μανδέλας προσωρινά. Βγαίνει ο Στέφος. Βάμβας προσπαθεί να περάσει την μπάλα. Κερδίζει ο αρχηγός την μπάλα και πάλι. Έχει δύο αντιπάλους, τρεις. Χάνει την μπάλα και στην αντεπίθεση τώρα ο Χρυσός. Χρυσός τη γυρίζει. Την μπάλα, το σούτ που θα γίνει και για να δούμε και η απόκρουση. Η απόκρουση, το σούτ που έγινε και από τον Περματζέτα, όπως σας είπα, και κόρνερ με την επέμβαση εκεί του Νικολάηδη, ο οποίος την τελευταία στιγμή μπάλα πήγαινε στη γωνία. Πετάχτηκε, πέταξε την μπάλα, κόρνερ. Έδωσε σωσίβιο στην ομάδα του Ενία, παραμένει πάντα το 1-0. Πάει να το εκτελέσει τώρα ο Γεωργιάδης. Εκτελέστηκε, βγήκε δυνατά. Ο Νικολάης κάνει την μπάλα αρχικά, πάει να τη διώξει, θα γίνει το σουτ και για να δούμε η μπάλα τελευταία στιγμή θα αποκρούσει και πάλι ο Νικολάης, κόρνερ. Φοβερή ευκαιρία, δεύτερη ευκαιρία μέσα σε λίγα λεπτά, δεύτερη ευκαιρία για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας να ισοφαρίσει. Βγήκε ο τερματοφύλακας, απέκρουσε προσωρινά, η μπάλα θα καταλήξει στους παίκτες της Γερμανικής, θα γίνει το σουτ και τελευταία στιγμή ενστικτωδώς βέβαια ο Νικολάηδης θα αποκρούσει. Για να δούμε. Άναψε το παιχνίδι στην κυριολεξία, τώρα γίνονται οι ευκαιρίες, είδαμε και τον γκολ, όλα αρχίζει να τα έχει το παιχνίδι. Σε δύο καλές ομάδες στην K14 εδώ της Εψημή, εκτελέστηκε μες στην περιοχή, μπήκε ξεκαθάρα στη φάση εκεί. Ο Βάμβας, όχι, ήταν ο Ζήτρος, ψηλά η μπάλα, θα πέρασε από όλους, πάει να την κατεβάσει ο Μανταρτζής, η κεφαλιά και τον γκολ. Η κεφαλιά και τον γκολ, για να δούμε τον γκολ που έγινε εκεί από τον Περματζέτα, ναι, αυτός πρέπει να είναι. Κεφαλιά, απόκρουση από τον ματοφύλακα, η μπάλα θα καταλήξει στα δίχτυα, θα γίνει το 1-1 μέσα σε λίγη ώρα από την Γερμανική Ακαδημία. Είναι ο παίκτης που σας είπαμε, Περματζέτα είναι αυτός που το σημείωσε, κεφαλιά. Η χρυσή αλλαγή, σας το είπα πιο μπροστά, ότι είναι πολύ καλός παίκτης, τον κρατούσε στον πάγκο ο προπονητής. Θα διώξει πιο μακριά τώρα ο Τενεκετζής, βγάζει ο Βάμβας, 1-1 πλέον το παιχνίδι στα ίσια, σαν από την αρχή αρχίζει. Πίσω ο Παπαδημητρίου, εκείνο ο Μαντατζής πιο μακριά για τον Χρυσό, η μπάλα θα καταλήξει πλάγιο, δεν την προλαβαίνει καν ο Στέφος, η μπάλα πλάγιο για την ομάδα του Ενία. 1-1 λοιπόν το ντέρμπι, νέο ενδιαφέρον, βγάζει ο Μανδέλας, προσπαθεί τώρα εκεί, και πλάγιο η μπάλα. Περματζέτα που παίζει και από εδώ πάει και από εκεί, πάει σε όλες τις θέσεις.
Έβγαλε τώρα πίσω ο Ζήτρος. Προσπάθησε εκεί ο Χρυσός, ναι, Χρυσός. Κερδίσει ο Στέφος. Έξοχα και γρήγορα τώρα Καμπούρης. Προσπαθεί να βγει ο Καμπούρης, να κερδίσει την κόντρα. Η μπάλα θα καταλήξει στον Τσακανιά. Τσακανιάς θα τη βγάλει όμως πάνω στο Γεωργιάδη. Ο Γεωργιάδης προσπαθεί να πέρασε. Πέρασε ο Γεωργιάδης. Στέφος τώρα. Προσπαθεί να αλλάξει το παιχνίδι από την άλλη πλευρά. Η μπάλα δεν περνάει. Καμπούρης όμως. Ανοίγει την μπάλα Καμπούρης. Έχει δύο αντιπάλους ο Καμπούρης. Ο Παπαδημητρίου καθαρίζει τη φάση. Παπαδημητρίου πάντα και φάουλ πάνω στον Παπαδημητρίου. Ο Κοιμτζίδης αμέσως το σφυρίζει. Το σούτ που θα γίνει πάνω στον Βάμβα. Γεωργιάδης πάντα. Γεωργιάδης βλέπει το Χρυσό από την άλλη μεριά, είναι μόνος το Χρυσός. Τώρα θα το βγάλει το Χρυσό. Θα κάνει τη σέντρα ο Χρυσός. Η κεφαλιά. Προσπαθεί τώρα και για να δούμε τι ο Καμπούρης. Η παλιά πάει να βγει. Έχετε από πίσω. Για να δούμε τώρα. Εκεί ήταν ο Παρτάλης και πλάγιο. Δεν ξέρω αν ήταν και offside αυτή η φάση. Είμαστε λίγο από την άλλη πλευρά. Δεν είμαστε στην ευθεία. Ο διαιτητής δεν έχει βοηθούς. Η K14 και η K17 προηγουμένως στο προηγούμενο παιχνίδι και εκεί δεν είχε βοηθούς. Βγάζει ο Στέφος τώρα. Πιο μακριά και πάλι Στέφος για τον Βάμβα. Φάουλ πάνω στον αρχηγό του Ενία. Για το Τσακμάκης είναι αυτός που πάει να εκτελέσει. Τσακμάκης εκτελεί, δεν πέρασε. Δεν έβγαλε αρχικά εκεί ο Ντάμζ, ήταν ο Όλγκερ. Πιο μακριά ο Μαντατζής, πλάγιο. Και ο άλλος έχει μπει μέσα και ο Όλγκερ μέσα βέβαια για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας εδώ και λίγη ώρα. Και Στέφος τώρα στο πλάγιο. Τελείω Στέφος. Πλάγιο και πάλι, μπάλα έχει βγει έξω. Στέφος εκτελεί και πάλι, δεν πέρασε, έβγαλε ο Παπαδημητρίου και τώρα λίγο να γίνει το λάθος, εκεί δεν θέλει πολύ. Και να τώρα Σερταρίδης για τον Πάνος, θα κάνει και το στο Πάνος, πολύ καλή φάση, πολύ καλή ευκαιρία, η μπάλα θα καταλήξει out. Αριστερό του Πάνου, παραλίγο να γίνει τον γκολ εκεί, παραμένει όμως το 1-1, ο Γιαννακάς έπεσε βέβαια, αλλά η μπάλα πέρασε δίπλα από το κάθε δοκάρι. Να λοιπόν και η ευκαιρία για την ομάδα του Ενία, η απάντηση στον γκολ των αντιπάλων της Γερμανικής. Για να δούμε τώρα, η μπάλα έχει βγει. Έχει βγει έξω. Θα βγάλει Σαρταρίδης. Το Καμπούρη. Πέρασε η μπάλα. Και τώρα είναι Ολγκέρ για το Χρυσό. Προσπαθεί καθαρίζει τη φάση ο Στέφος, πλάγιο. Ήταν εκεί ο Θεοχάρης, όμως του έκλεψε στην ουσία την μπάλα, την έβγαλε πλάγιο με την φόρα που είχε. Ο Γρηγόρης Στέφος. Τώρα Μανδέλας για την Γερμανική Ακαδημία. Η κεφαλιά. Ναι, εκεί δεν χρειάζεται πολύ. Βγάζει ο Βάμβας. Ας λέγαμε και τώρα στην αντιπίθεση η ομάδα. Και φεύγει τώρα. Για να δούμε τώρα. Φεύγει ο Παρτάλης. Να μείνουμε για μόνο στο Καμπούρης. Τώρα τον δώσει να περάσει μπάλα δύσκολα. Δεν θα περάσει τελικά. Η κόντρα που έγινε εκεί πάνω στο Μαντατζή για τον Ζήτρο. Θα χάσει ο Ζήτρος. Πάνε την κερδίσει. Κερδίζει την κόντρα. Πιο μακριά η μπάλα, όχι τελικά. Το Σερταρίδης. Προσπαθεί να μπει και εκεί ο Τσακανιάς. Θα βγάλει τελικά ο Περματζέτα. Δεν περνά, την Εγκεντής βγάζει. Τσακανιάς. Κακή διαβίβαση του Τσακανιά και τώρα αντιπίθεση με καλές προϋποθέσεις για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας. Βγαίνει ο Μανδέλας από δεξιά. Αφήνει στο Χρυσό. Μανδέλας τώρα. Φεύγει ο Μανδέλας.
Μανδέλας κόβει την μπάλα έξυπνα. Μανδέλας πάντα. Μανδέλας δεν κάνει τη σέντρα. Μανδέλας μπαίνει μέσα τώρα, κάνει τη σέντρα, η κόντρα και θα καταλήξει μπάλα στον Νικολαίδη. Τώρα θα τη βγάλει Νικολαίδης. Δεν θα περάσει. Είναι εκεί Παπαδημητρίου που... και Όλγκερ Παπαδημητρίου. Προσπαθεί να βγάλει ποιον εκεί, δεν είχε κανέναν. Η μπάλα καταλήξει πλάγιο out. Και δηλαδή θα σφυρίξει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. 1-1 από το πρώτο ημίχρονο. Εδώ για τις δύο ομάδες Ενίας εναντίον Γερμανικής Ακαδημίας. 1-1 στο πρώτο ημίχρονο. Έναρξη λοιπόν του δεύτερου ημιχρόνου εδώ στην Μίκρα. Αγώνας για την K14 Ενίας Γερμανική Ακαδημία στο 1-1 πάντα. Να δούμε την εξέλιξη του δευτέρου ημιχρόνου. Αντιπίθεση ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας και κερδίζει ο Ζήτρος. Η μπάλα πλάγιο. Ο Πάνος ήταν. Γρήγορα το για το Ζήτρο. Πιο μακριά η μπάλα. Η κεφαλιά από τον Παρτάλη. Μπάλα πλάγιο. Στέφος τώρα. Θέλεσε, θα τη βγάλει ο Παπαδημητρίου πάνω στον Πάνο. Προσπαθεί να βγει από πίσω ο Σερταρίδης. Είναι όμως εκεί ο Περματζέτα, ο οποίος και στην άμυνα. Βλέπετε κατεβαίνει, βλέπετε παίρνει και μόνος του κατεβάζει την μπάλα. Με αρκετά πνευμόνια όπως φαίνεται. Αλλά όμως θα κάνει το λάθος ο Περματζέτα, το ματιάξαμε. Και ο Παπαδημητρίου τώρα καθαρίζει τη φάση. Γρήγορα δίνει εκεί όπου είναι Όλγκερ. Όλγκερ κόβει την μπάλα έξυπνα. Έγινε όμως το λάθος. Βγαίνει δυνατά εκεί η ομάδα τώρα του Ενία και πλάγιο από τον Νάνο. Δεν πέρασε. Χάσει την μπάλα. Κάπας. Έχει βγει η μπάλα. Έχει βγει η μπάλα. Είναι για τον Ενία. Και τώρα Στέφος. Ήχος εντάξει. Ναι. Στέφος εκτελεί. Δεν περνάει. Την έβγαλε ο Γεωργιάδης. Ξανά ο Γεωργιάδης. Εκεί είναι μόνο ο Τενεκετζής. Πάει να πιέσει και ο Καραγιανόπουλος. Ανδέλας. Ανδέλας πάντα τη βγάζει πιο πίσω την μπάλα. Και τώρα ο Βουλγαρούδης. Βουλγαρούδης συρτά. Εκεί για τον Γεωργιάδη και αυτός κακή παλιά έβγαλε. Θα μπορούσε πιο σιγά να δώσει την μπάλα στον Κάπα. Οι Καπάς τώρα δεν μπορούμε. Τους τόνους έχουμε ένα θέμα στους τόνους, αφού δεν μας τα έχουν δώσει με μικρά με κεφαλιά, μας τα δώσαν. Όλγκερ πίσω στο Βουλγαρούδη. Βουλγαρούδης αναγκάζεται να δεις και αυτός πιο πίσω. Και τώρα Παπαδημητρίου πιο πίσω εκεί όπου ήταν ο Νάνος. Παλιά του Παπαδημητρίου δεν περνάει. Προσπαθεί να κλέψει ο Ανδρεάδης. Ανδρεάδης μάχεται εκεί πραγματικά. Και τώρα για να δούμε τώρα. Βάμβας στον άξονα. Βάμβας την ανοίγει πραγματικά, γυρίζει πίσω τώρα. Μπαλά καταλήγει στο Στέφο. Στέφος γρήγορα γρήγορα. Η μακρινή μπαλιά τώρα. Δεν θα περάσει από τον Βουλγαρούδη. Η μπαλιά τώρα από πίσω βγαίνει ο Περματζέτα. Περματζέτα πλασάρει. Πλασάρει Περματζέτα και η μπάλα κατάληξη δίπλα από το κάθε δοκάρι. Πολύ καλή ευκαιρία, πολύ καλή φάση. Πάλι με τον ίδιο παίκτη που σημείωσε τον γκολ με τον Περματζέτα, ο οποίος πλάσαρε. Αλλά η μπάλα θα καταλήξει out δίπλα από το κάτω δοκάρι του Νικολαίδη που στάθηκε τυχερός. Να λοιπόν που ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο με ευκαιρία για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας. Βάμβας, το σούτ που θα γίνει, πλασέ που έγινε και τελευταία στιγμή θα τη βγάλει ο Νικολαίδης σε κόρνερ. Πολύ καλή φάση, πρέπει να ήταν εκεί ο Όλγκερ, ο οποίος πλάσαρε με τα αριστερό, αλλά ο Νικολαίδης είναι σε καλή θέση, ο Όλγκερ θα χάσει τον γκολ και κόρνερ.
Να λοιπόν που μπήκε πιο δυνατά η ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας στο δεύτερο ημίχρονο, πιέζει περισσότερο για ένα δεύτερο γκολ. Πολλοί παίκτες τώρα μέσα στα καρέ του Νικολαίδη, εκτελέστηκε, δεν πέρασε, προσπαθεί να τη βγάλει και για να δούμε τώρα και μπάλα στα δίχτυα. Η μπάλα στα δίχτυα εκεί που έγινε το γκολ από τον Βουλγαρούδη, μπήκε ο Βουλγαρούδης, πήρε το rebound και θα πλασάρει, θα κουμπίσει και ένας παίκτης βέβαια του 9 και θα κάνει το 1-2 ο Βουλγαρούδης για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας. 1-2 λοιπόν, Ενίας Γερμανική Ακαδημία, 1-2 με σκόρερ τον Βουλγαρούδη που κατέβηκε από την άμυνα για το rebound. Και τώρα Βάμβας, για να δούμε αν θα μπορέσει να αντιδράσει η ομάδα του Ενία. Δεν μπορούσε να περάσει ο Καμπούρης. Έβγαλε ο Περματζέτα και μπάλα τώρα στους παίκτες του Ενία με το Βάμβα. Τη βγάλει κατευθείαν όμως πάνω στον σκόρερ του Βουλγάρου. Έγινε το λάθος. Προσπάθησε όμως να διορθώσει εκεί. Για να δούμε τώρα, βγαίνει ο τερματοφύλακας του Νικολάης, πιάνει την μπάλα. Πρώτο Γεωργιάδη, άναψε το παιχνίδι στην κυριολεξία. Πίεση μεγάλη και πλάγιο. Τώρα έχουμε μια αλλαγή, θα βγει ο Παρτάλης. Σφυρίζει ο διαιτητής, πρέπει να βγει ο παίκτης έξω, ο Παρτάλης να βγει έξω και μετά να γίνει το πλάγιο. Πολύ σωστά ο διαιτητής. Η κόντρα, Ανδρεάδης θα είναι εκεί και πλάγιο. Ανδρεάδης για την Γερμανική Ακαδημία, το εκτελεί τώρα ο Κάπας. Η Καπάς. Δεν έχει βγει η μπάλα. Για να το θα γίνει σέντρα. Μπαίνει δυνατά και πιο μακριά η μπάλα. Θα κερδίζουν οι παίκτες της Γερμανικής Ακαδημίας. Βουλγαρούδης προσπαθεί, κλέβουν οι παίκτες του Ενία. Η κόντρα που θα γίνει με το Βογιατζή που μπήκε μέσα στον αγωνιστικό χώρο Βογιατζή σαν αριστερό μπακ. Έχουμε και άλλη αλλαγή. Θα βγει και ο Σερταρίδης. Για να δούμε ποιος παίκτης μπήκε. Την άλλη μεριά είναι, θα το δούμε σε λίγο, θα σας το πούμε. Έβγαλε Βογιατζής, η κόντρα και πλάγιο. Εκτελέστηκε, δείξει ψηλά. Τσακμάκης, μάζεψε αρχικά. Στέφος δεν μπορεί να την κρατήσει, κακή παλιά ήταν στο Στέφο από τον Τσακανιά. Δυνατή, δεν μπορούσε να την κρατήσει μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Βγήκε η μπάλα από τον Ανδρεάδη, πλάγιο για τον Ενία. Στο 1-2 το παιχνίδι. Προσπάθησε να κλέψει εκεί. Θα τη βγάλει όμως πάνω στον Καπά. Καπάς, Μπεροχείο, Περματζέτα, δεν βγαίνει η μπαλιά. Νάνος. Καθαρίζει τη φάση όμως πάνω, θα δώσει πάνω στο Στέφο. Κλέβει ο Τσακανιάς, Στέφος τώρα. Για να δούμε τώρα. Στέφος βγάλει μια πολύ ωραία παλιά. Για να δούμε τώρα. Πάνος, μόνο στο εντελώς ο Πάνος και θα χάσει την ευκαιρία. Πάρε βάλε από το Στέφο η παλιά που έδωσε στον Πάνο, όμως ο Πάνος ολιγόρησε, δεν μπόρεσε να βγει από την άλλη πλευρά. Βγήκε βέβαια μόνος του, αλλά βγήκε και ο τερματοφύλακας ο Γιάννακας και ο Γιάννακας έδωσε λύση, έσωσε από παραβίαση την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας. Πίσω η μπάλα, λέει ο διαιτητής, τον Όλγκερ. Τώρα εκτελεί ο Ντάμζι Όλγκερ. Καραγιανόπουλος έδωσε την μπάλα από την άλλη πλευρά για τον Περματζέτα μες στην περιοχή και κόρνερ. Κόρνερ για την Γερμανική Ακαδημία που πιέζει κι άλλο. Με τον Μανδέλα το κόρνερ, πάλι όλοι οι παίκτες της Γερμανικής μέσα. Πήγαινε πάρει την κεφαλιά από Παπαδημητρίου, μαζεύει εκεί ο Καμπούρης.
Περματζέτα που πίεσε και πλάγιο. Πλάγιο για τη γερμανική. Μανδέλας. Για τον Περματζέτα δεν πέρασε η παλιά. Θα τη βγάλει Τσακμάκης. Η μπάλα πλάγιο πάλι. Δεν λέει να φύγει από εκείνη την πλευρά η μπάλα εύκολα. Η κεφαλιά. Τσακμάκης και πάλι. Τσακμάκης πάντα προσπαθεί να τη βγάλει και η μπάλα corner. Για να δούμε. Out τελικά. Όχι corner, την έβγαλαν οι παίχτες της Γερμανικής Ακαδημίας. Τσακμάκης για τον Βογιατζή. Τσακμάκης και πάλι. Αναγκάζεται να δώσει πίσω στην Νικολαίδη. Πιέζει, βλέπετε, ψηλά πιέζουν οι παίχτες. Ο Καραγιαννόπουλος γενικά. Θα κλέψουν και ο Γεωργιάδης. Γεωργιάδης, φεύγει ο Γεωργιάδης. Μέσα στην περιοχή που έκλεψε. Γεωργιάδης και πολύ μεγάλη ευκαιρία. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Τελευταία ο Βάμβας είναι αυτός που θα δώσει τη λύση. Θα σώσει την ομάδα του από μια τρίτη παραβίαση. Κόρνερ για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας. Αυτό που σας έλεγα πιο μπροστά, ότι δεν τους αφήνουν τους παίκτες του ενία να αλλάξουν την μπάλα εύκολα στην άμυνα, πιέζουν ψηλά και αυτή η πίεση φέρνει βέβαια και αυτές τις ευκαιρίες για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας. Μανδέλας και πάλι άλλο ένα στημένο, πιο πίσω του λέει ο διαιτητής, στη γραμμή του λέει πάνω ακριβώς και τώρα πίσω, πιο πίσω η μπάλα από το Μανδέλα που θα εκτελέσει μέσα στην περιοχή, καλοτραβηγμένο, κεφαλιά του Γεωργιάδη, η μπάλα out. Είδατε πόσο ψηλά πήδηξε ο Γεωργιάδης. Όχι παπά, όχι. Ίδιο σκηνικό τώρα. Πιέζουν ψηλά, έγινε το λάθος και κόρνερ. Βέβαια γίνεται και να πρέπει να διαιτητής, πρέπει να το δει αυτό, ότι οι παίκτες της ομάδας του ενία ετοιμάζονται εκεί που γίνεται το κόρνερ και μπορεί να μπερδευτεί κανείς. Εκτελεί το κόρνερ. Η κεφαλιά που έβγαλε ο Βάμβας. Σέντρα σουτ, η κεφαλιά και για να δούμε και γκολ. Και γκολ και 1-3. 1-3 για να δούμε, ο Παπαδημητρίου το έκανε. 1-3 για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας. Αδράνησαν όλοι, νόμιζαν ήταν offside και τώρα θα δώσει offside. Για να δούμε. Offside πρέπει να ήταν ο παίκτης και πολύ σωστά διαιτητής διόρθωσε την απόφασή του έστω και αργά. Δεν μετράει τον γκολ, δεν υπάρχει 1-3. Υπάρχει ως φάση μη γενόμενη, offside θα δώσει ο διαιτητής. Παραμένει το 1-2. 1-2 λοιπόν, δεν μετράει τον γκολ. Έχουν κερδίσει οι παίκτες της Γερμανικής Ακαδημίας και πάλι με την πίεση που ασκούν. Όλγκερ με καλή κίνηση. Όλγκερ και πάλι πέρασε ξανά. Όλγκερ, πολύ καλή ενέργεια από τον Όλγκερ και κατευθείαν δυνατή σέντρα. Φανταστική ενέργεια από τον Ντάμζι Όλγκερ. Ενέργεια για πραγματικά highlights αυτή η φάση. Και τώρα Παπαδημητρίου θα κάνει σέντρα σουτ εύκολα ο Νικολαίδης. Μπαλιά τώρα που έγινε από τον Τσακανιά, έγινε εκεί για τον Δασκαλάκη, ο οποίος μπήκε και αυτός, ενώ βλέπουμε τον Στέφο πιο μπροστά να παίζει, έβαλε εσωτερική αλλαγή, έβαλε τον Βογιατζή σαν αριστερό μπακ, προπονητής της ομάδας του ενία, και έβαλε τον Στέφο πιο μπροστά. Επίθεση Βάμβας τώρα. Έβγαλε πίσω το Βογιατζή, θα τη βγάλει ο Βογιατζής, η κεφαλιά από τον Δασκαλάκη, είχε δυνατά εκεί ο Νάνος, πλάγιο. Και νέο πλάγιο και πάλι για τον ενία που πιέζει
για να βγει μπροστά για κάποια ευκαιρία για ισοφάριση. Δεν θα περάσει, θα τη βγάλει ο Τσακανιάς σε πλάγιο, εκτελεί το πλάγιο γρήγορα. Περματζέτα, προσπαθεί να περάσει, μπάλα έχει βγει, πλάγιο για τον Ενία είναι. Βάμβας τώρα, θα βγάλει σιρτά η παλιά, δεν περνάει. Έβγαλε τον Εκετζής εκεί όπου τώρα είναι ο Βάμβας που να την περάσει για το Ζήτρο. Ζήτρος έβαλε καλά το σώμα του εκεί, θα τη χάσει όμως. Ζήτρος την κερδίζει, επιμένει και κερδίζει ο Ζήτρος, πολύ σωστά. Για να δούμε, βγαίνει από πίσω τώρα ο Δασκαλάκης, να δούμε αν θα προλάβει, δύσκολα γιατί εκεί είναι ο Χατζάγας. Κερδίζει την μπάλα, τη δώσει όμως πάνω στο Ζήτρο, την αφήνει ο Ζήτρος να περάσει. Τώρα ο Βάμβας, εκεί που είναι ο Τσακανιάς, σιρτά Τσακανιάς, κερδίζει ο Πάνος, μπάλα πλάγιο. Πλάγιο από τον Άνω που μπήκε στην άμυνα και έχει στρώσει στην ουσία με τον Βουλγαρούδη. Για να δούμε τώρα, εκτελεί το πλάγιο για τον Ενία, πάντα στο 1-2. Η παλιά τώρα δεν περνάει, είναι εκεί ο Τσακανιάς που κλέβει, τη γυρίζει πίσω την μπάλα στο Τσακμάκι και αυτός γρήγορα στο Βογιατζή. Ο Βογιατζής τη βγάζει στο Στέφο, Στέφος στο 1-2 βγάζει με τον Βογιατζή, δεν περνάει η μπάλα, πάνω στο Στέφο και πλάγιο. Καπάς τώρα στο πλάγιο για τον Ανδρεάδη, αλλαγή. Αυτό που σας έχουμε πει, θα πρέπει οι προπονητές να προσέξουν λίγο παραπάνω σε αυτό το θέμα, έστω και που είναι τα παιδιά μικρά, για τα πλάγια. Και τώρα Βογιατζής για τον Ενία. Ζήτρος θα χάσει την μπάλα εκεί από τον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης έχει δίπλα του και τον Αγγελίδη, τα αφήνει όμως εκεί για τον Χατζάγα. Κίνηση από τον Τενεκετζή που έδωσε δίπλα και που είναι Καμπούρης, θα χαθεί η μπάλα. Ο Τσούδης έδωσε εκεί τώρα στον Καπά, Κοτσούδης πάλι για τον Όλγκερ. Όλγκερ προσπαθεί να αλλάξει το παιχνίδι από την άλλη πλευρά, να βγάλει τον Περματζέτα. Περματζέτα πίσω η μπάλα και που είναι ο Χατζάγας στον Περματζέτα. Το 1-2 και ο Κουτσούδης εκεί στη φάση, πιο πίσω η μπάλα και πιο πίσω στο Βουλγαρούδη. Γεωργιάδης τώρα, για να δούμε. Βγαίνει ο Τσακμάκης. Τσακμάκης ο οποίος παραλίγο να τη χάσει την μπάλα, επιμένει όμως. Και το σούτ που θα γίνει από μακριά, νέο σούτ εκεί από τον Κοτσούδη, η μπάλα out. Φωνάζουν για χέρι οι παίκτες της Γερμανικής Ακαδημίας. Ο διαιτητής λέει παίζεται, η μπάλα καταλήξει out. Δεν κλειδώνει εύκολα το τρίποντο, αλλά και ο Ενίας είναι αυτός που επιμένει για κάτι καλό, να βγει μπροστά. Δούμε τώρα εκεί ο Πάνος, η μπάλα τώρα και φεύγει, για να δούμε τώρα, όχι τελικά δεν θα μπορέσει. Ο Κάπας θα τη δώσει όμως πάνω στο Στέφος. Στέφος τώρα. Στέφος δεν μπορεί να περάσει την μπάλα. Κάπας χάνει την μπάλα και τώρα ο Βογιατζής τώρα. Η κόντρα και πάλι
Τη μαζεύει ο Γεωργιάδης. Τη μαζεύει ο Γεωργιάδης. Θα δώσει τον Κάπα. Στέφος κλέβει. Για να δούμε τώρα. Ζήτρος. Η κόντρα. Η μπαλά κατάληξε στους παίκτες εκεί της γερμανικής, αλλά και τώρα ο Βογιατζής θα τη βγάλει σιρτά. Θα τη βγάλει ο Βουλγαρούδης. Κλέβει ο Βάμβας, Βάμβας πάντα. Εκβιώνει πάλι Βάμβας και θα δώσει, είναι κάτω ένας παίκτης, είναι ο Κοτσούδης, για να δούμε. Όχι, δεν είναι ο Κοτσούδης. Πρέπει να είναι ο Αγγελίδης. Θα μπει μέσα και η γιατρός του αγώνα, είναι κάτω. Πρέπει να είναι, νομίζω, ο Αγγελίδης, ακριβώς στο κέντρο του γηπέδου. Δες καλύτερα μέσα στο παιχνίδι. Έχουμε αναγκαστική αλλαγή, όχι, δεν ξέρω αν θα υπάρξει αλλαγή, αναγκαστική διακοπή, μίνι διακοπή, να παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες στον παίκτη της Γερμανικής Ακαδημίας. Δεν ξέρω αν θα χρειαστεί αλλαγή, θα το δούμε αυτό. Τι λέει? Ναι, ο Αγγελίδης τελικά ήταν, θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου ο Αγγελίδης και θα δεχτεί τα χειροκροτήματα από την κερκίδα. Για να δούμε τώρα αν θα υπάρξει αλλαγή ή αν θα μπορέσει να συνεχίσει λίγο αργότερα. Ο ποδοσφαιριστής της Γερμανικής Ακαδημίας θα δώσει ελεύθερο διαιτητής. Η μπάλα ήταν, νομίζω, για τον Ενία, ναι, για τον Ενία ήταν η μπάλα. Πίσω και τώρα Βογιατζής. Βγάζει ο Ζήτρος. Πλάγιο η μπάλα. Κάπας. Πέρασε η μπάλα. Σαν να τη βγάλει τώρα εκεί. Ο Πιπερίδης ήταν. Έφυγε η μπάλα τώρα. Να είναι για. Και για να δούμε. Ο Καμπούρης, ένα θέμα και ο Καμπούρης. Για να δούμε, δεν μπορεί να συνεχίσει. Διαμαρτυρία από πλευράς του Γερμανικής. Λέγανε εμείς πάμε για γκολ και σταματά στη φάση. Και όμως οι διαιτητές είναι ευαίσθητοι σε αυτά. Γι' αυτό και σταματάνε τις φάσεις όταν υπάρχει πρόβλημα τραυματισμού. Μπήκε και ο Τσακανιάς. Ο Γιώργος Βογιατζής τώρα. Στέφος. Στέφος θα τη βγάλει για τον Ζήτρο που δεν πέρασε και φεύγει τώρα. Για να δούμε τώρα. Φεύγει ο Πάνος. Ο Πάνος βγαίνει, ο Πάνος από την άλλη μεριά. Πάνος. Θα κλέψουν όμως οι παίχτες εκεί της Γερμανικής. Πρέπει να ήταν εκεί ο Βουλγαρούδης και τώρα ο Κοτσούδης. Λέει και ο Καμπούρης. Σπάδισε ο Τσακμάκης. Κάπας στο λάθος. Καμπούρης ανοίγει την μπάλα. Κοτσούδης πιο μακριά. Δεν περνάει από τον Βογιατζή. Ξανά ο Κοτσούδης από την άλλη πλευρά. Όπου εκεί είναι ο Παπαϊωαννίδης. Ο Παπαϊωαννίδης πίσω. Η μπάλα θα καταλήξει στον Τσακμάκη. Θα την βγάλει κάτι πάνω στην κίνηση Τσακμάκης. Και τώρα από την άλλη πλευρά προσπαθεί. Περματζέτα και πλάγιο.
Αν μπήκε και ο Τσίγκας μπήκε μέσα, ο Τσίγκας ο Κώστας. Όλα τα παιδιά θα πάρουν την ευκαιρία τους. Από πλευράς του η Ενία τουλάχιστον αυτό βλέπουμε, και κόρνερ τώρα βέβαια με τον Κοτσούδη. Έφυγε ο Μανδέρας, θα εκτελεί ο Κοτσούδης. Εκτελείται τώρα στο πρώτο δοκάρι η μπάλα out. Out γιατί χτύπησε σε παίκτη της Γερμανικής Ακαδημίας. Για να δούμε τώρα. Έγινε το σούτ εκεί και τελευταία στιγμή ο Νικολαίδης και πάλι θα τη βγάλει. Το σούτ από τον Περματζέντα, πάλι τον ίδιο παίκτη. Όμως ο Νικολαίδης θα πει όχι, θα κρατήσει αυτό το 1-2. Βλέπετε, δίνουν τα παιδιά τα χέρια αντίπαλοι και δίνει το χέρι στον τερματοφύλακα Νικολαίδη για την απόκρουση. Αυτά είναι άξια σχολείου. Τα βλέπουμε και οι μεγάλες κατηγορίες όταν τα παιδιά βλέπουμε τέτοιες φάσεις στα νεαρά παιδιά. Τώρα για να δούμε τώρα, Κοτσούδης εκτελεί, θα περάσει από όλους, όχι τελικά. Πιο μακριά η μπάλα, πάει να τη μαζέψει ο Χατζάγας. Πλάγιο. Χατζάγας εκτελεί τώρα. Ελέγχει και ο Τσακανιάς, ο Γιώργος, και πλάγιο τώρα. Η φαριά να δούμε, έχει δώσει φάουλο, σμπρώξιμο, ναι. Φάουλ θα δώσει ο κύριος Κοιμτζίδης, ο διαιτητής. Μακριά η μπάλα. Βογιατζής τώρα, δυνατά με το κεφάλι. Καπάς. Έβγαλε ο Γεωργιάς στην αρχή. Βάμας έβγαλε και τώρα φεύγει. Να δούμε τώρα, Ζήτρος για τον ο Στέφος. Και αν βγει μπάλα είναι κόρνερ. Την έβγαλε. Όχι, δεν έχει βγει μπάλα, κλέβει όμως ο Στέφος. Τη βγάζει. Έχει βγει η μπάλα τώρα, πλάγιο για την ομάδα του Ενία. Στέφος. Ο διαιτητής σταματάει το παιχνίδι αφού γίνονται αλλαγές από πλευράς της Γερμανικής Ακαδημίας. Λέει ο διαιτητής, περιμένετε να σφυρίξω. Τσίγκας Κώστας τώρα στο πλάγιο. Πίσω η μπάλα στο Βογιατζή. Βογιατζής, εκεί που είναι Τσακμάκης. Αλλαγή με δύο από την άλλη πλευρά. Στο Τζίγκα. Στον άλλο τον Τζίγκα. Τσακμάκης. Θα βγάλει για το Ζήτρο. Ζήτρος πάλι ανοίγει. Ζήτρος όμως θα τη χάσει την μπάλα. Η κόντρα πάνω σε σώματα. Προσπάθησε να κλέψει και ο Κυρίδης και τώρα πίσω από τον Τζίγκα στον τερματοφύλακα Νικολαίδη. Η μπάλα για τον Τζίγκα όμως δεν πέρασε. Πιο μακριά από τον Βάμβα. Η κόντρα τρέχει να διεκδικήσει ο Θεοχάρης. Είναι εκεί και ο Τσακανιάς, ο Γιάννης ή Γιώργος, μάλλον Γιάννης πρέπει να είναι, αφού δεν είναι τα μικρά, είναι γάμα. Έγινε το λάθος εκεί, δεν θέλει πολύ η κόντρα. Ο Βογιατζής την έβγαλε και το σούτ που θα γίνει και τελευταία στιγμή ο τερματοφύλακας, βλέπετε τι έχει αποκρούσει, τι έχει βγάλει ο τερματοφύλακας ο Νικολαίδης, αυτό το σούτ του Κυριμκυρίδη πάνω στη γραμμή, πάνω ακριβώς στη γραμμή, την έβγαλε τελευταία στιγμή μετά το λάθος στην άμυνα το Ενία. Για να δούμε τώρα, Περματζέτα πέρασε 2-3, όμως θα τη χάσει την μπάλα στο τέλος. Πάνος.
Θα κάνει το λάθος ο Πάνος. Και νέο λάθος από το Χρυσό. Το Χρυσό της Γερμανικής Ακαδημίας τώρα καταλήγει στον Νικολαίδη. Τώρα ο Βογιατζής. Θα δεις τον Τζίγκα, τον Κώστα. Τζίγκας Κώστας πάνω σε αντίπαλο όμως. Ένα καλή παλιά του. Εκεί έβγαλε αρχικά, για να δούμε τώρα εκεί. Το σουτ που θα γίνει και θα αποκρούσει και πάλι, μάλλον θα πιάσει ο Νικολαίδης πάλι το σουτ που έγινε και πάλι από τον Κυριμκυρίδη. Δεύτερη φορά ο Κυριμκυρίδης. Όμως ο Νικολαίδης ήταν σε καλή θέση. Μακριά η μπάλα. Εκεί δεν είναι κανείς, ήταν μόνο ο Βουλγαρούδης. Πέρασε η μπάλα, για να δούμε τώρα. Θα βγει ο τερματοφύλακας εκεί, ο Νικολαίδης πάλι θα πιάσει την μπάλα. Χατζάγας τώρα για τη Γερμανική. Δεν περνάει μπάλα. Τσίγκας βγάζει. Τσίγκας βάζει στο σώμα του. Κλέβει κατά, έχει βγει μπάλα, έχει βγει, έχει σφυρίξει ο διαιτητής. Δεν πέρασε η μπάλα, βγάζει Τσακμάκης τώρα. Κλέβει ο Ζήτρος, ανοίγει την μπάλα. Αντίπαλος του Βουλγαρούδης, τη βγάζει πλάγιο. Πάντα στο 1-2. Βάμβας, τι να βγάλει την άλλη πλευρά. Πιο μακριά Βουλγαρούδης, πλάγιο. Και πάλι πιέζει βέβαια η ομάδα της του Ενία. Πιο μακριά η μπάλα τώρα. Θα τη βγάλει τελευταία στιγμή η άμυνα του Ενία. Ψηλά η μπάλα. Πιο μακριά Βογιατζής. Προσπαθεί να αποφεληθεί και ο Ζήτρος. Η μπάλα θα φύγει πλάγιο από την παρέμβαση του Βουλγαρούδη. Πάνος. Ανοίγει την μπάλα Πάνος, προσπαθεί να βγάλει εκεί παλιά, κακή παλιά. Ήταν ο Χρυσός που πάει να κλέψει. Πίσω Τσίγκας, δεν πέρασε η μπάλα. Βγάζει ο Κοτσούδης τώρα. Και πάλι Βογιατζής, το σουτ που θα γίνει. Χλιαρό το σουτ εκεί από τον Πάνο. Πολύ χλιαρό. Εύκολα ο Γιάννακας. Γιάννακας που εκτός στη φάση του γκολ δεν έχει πάρα πολύ μεγάλη πίεση, μπορώ να πω. Βγάζει τώρα ο Τσίγκας εκεί, δεν πέρασε. Προσπαθεί από την άλλη πλευρά, πλάγιο. Πλάγιο για την ομάδα του Ενία που έχει ανέβει τελευταία, πιέζει για την ισοφάριση. Τώρα Τσίγκας Κωστάς. Βγάζει η κόντρα. Τρέβει Τσίγκας. Την έβγαλε στον Πάνο. Πάνος, πιο μακριά η μπάλα. Τρέχει τώρα ο Βογιατζής. Είναι και ο Χρυσός που είναι γρήγορος. Να δούμε τώρα ο Βογιατζής πίσω. Πίσω στον τερματοφύλακα τον Κούρτη. Για να δούμε τώρα. Πλασέ τώρα και τον γκολ. Το πλασέ και τον γκολ και 1-3. 1-3 για την ομάδα της Γερμανικής Ακαδημίας που παίρνει σοβαρό βάσμα 2 τερμάτων εδώ μέσα στην Μίκρα στο γήπεδο της Εψημή. Το 1-3, θα δούμε, πρέπει να γίνει να σας πούμε τώρα ποιον παίκτη. Ένα 3 λοιπόν για την Ακαδημία τη Γερμανική. Ο Ενίας ο οποίος δεν μπόρεσε, πίεσε για την ισοφάριση, δεν μπόρεσε να έρθει γρήγορα, ισοφάρισε και ένα φάουλ τώρα για την ομάδα του Ενία που θα πρέπει να ανεβάσει στροφές κι άλλο.
Ο Χατζάγας ήταν, ναι, ο Χατζάγας πρέπει να ήταν αυτός που έκανε τον γκολ. Δεν πέρασε. Το σούτ που πάει να γίνει, η μπάλα καταλήξει out. Ναι, ο Χατζάγας έκανε τον γκολ, ο οποίος βγήκε από πίσω και έκανε το 1-3. Δεν ξέρω αν υπάρχουν τα χρονικά περιθώρια να αλλάξει κάτι η ομάδα του Ενία, η οποία προηγήθηκε, δεν πρέπει να το κρατήσει. Πάμε λοιπόν και πάλι στο παιχνίδι. Πέρασε η μπάλα. Μανδέλας που ξαναμπήκε. Μανδέλας πάντα. Και ένα φάουλ τώρα εκεί θα γίνει από τον Τσίγκα. Κώστα. Δίνουν τα χέρια τα παιδιά. Δεν υπάρχει πρόθεση. Μανδέλας τώρα, για να δούμε. Εκτελέστηκε μέσα στην περιοχή, πέρασε από όλους η μπάλα, θα τη βγάλει τελευταία στιγμή η άμυνα του Ενία. Προσπάθησε και ο Νικολάης που μπήκε, τώρα Χρυσός. Χρυσός πάντα, πιο μακριά η μπάλα, το Τζίγκα, Βογιατζής, δεν περνάει η μπάλα, η κεφαλιά. Ο Νικολάης προσπάθησε εκεί, πέρασε. Αλλά και τώρα από την άλλη μεριά για τον Χατζάγα δεν πέρασε. Χατζάγας όμως την κερδίζει. Και τώρα λήξη του αγώνα εδώ στην Μίκρα. Ενίας Γερμανική Ακαδημία Ποδοσφαίρου 1-3 τελικό αποτέλεσμα, κατηγορία K14, πρωτάθλημα της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Μακεδονίας στα τμήματα υποδομών. Αυτά λοιπόν από εμάς, να είστε καλά.